Στέλλα. Μία ώρα τη χάσμα. Να μαζίσει. Όχι και να μαζίσει, κυρία Γιαννακάκη, δεν την κάναμε όλοι μαζί παρέα. Εντάξει, τρόπος του λέγει, Στέλλα. Είναι πολύ όμορφο μωρό. Μια κούκλα θα γίνει. Είδαμε τον γιατρό έξω. Είσαι έτοιμη να την πεις? Έτοιμη. Πρέπει να αποστηρωθώ ολόκληρη πρώτα. Και εσείς καταρχάς μπαίνετε όλοι εδώ μέσα και δεν χρησιμοποιείτε ένα αντισηπτικό μαντιλάκι για τα χέρια. Και εσείς, κυρία Γιαννακάκη, αυτό που κάνατε, να με υποχρεώσετε να γεννήσω σαν φοράδα σε χωράφι, όλο σπρώξε. Και ξέρω γιατί το κάνατε. Γιατί είστε πονηροί και θέλατε το παιδί μου να γεννηθεί κριτικοπούλα. Αυτό δεν θα σας το συγχωρέσω ποτέ.